100-200. Δηλαδή έχω μια μετακίνηση του διανύσματος από τα 100 Hz μέχρι τα 200 Hz σε χρόνους τις οποίες ρυθμίζει η συσκευή σε κυκλική μορφή. Ξεκινάει δηλαδή από τα 100 Hz και αυξάνεται μέχρι τα 200 και μετά κατεβαίνει 199-198 σταδιακά μέχρι τα 100 και αυτό το πράγμα γίνεται όσο χρόνο εμείς θεραπείας ορίσουμε. Αυτή είναι η κλασική τετραπολική επαλληλία. Φεύγω από το μενού και πηγαίνω στην δεύτερη μορφή την οποία έχουμε μάθει στη σειρά, την vectorial. Βλέπετε είναι η ρύθμιση το sheet, το πατάω και βλέπουμε πλέον ότι με το που θα ρυθμίσω την διανυσματική τετραπολική επαλληλία πάλι μου δίνει δυνατότητα πρωτογενούς εξόδου συχνότητα της συσκευής πάλι στα 4800 ή τα 2500 Hz, μόνο που εδώ βλέπουμε ότι δεν έχει IM frequency και spectrum, αλλά τη ρύθμιση rotation, όπου rotation είναι η κύκλοι που κάνει το διάνυσμα, οι μετατοπίσεις μάλλον που κάνει το διάνυσμα των 45 μοιρών, το οποίο μετακινείται με την ένταση όπως μάθαμε στη θεωρία, στο χρόνο που ορίζουμε της θεραπείας και γι' αυτό το λόγο μόνο της αυτή η μετακίνηση του διανύσματος είναι και διαμορφόμενη ροή ταυτόχρονα. Δεν μπορεί δηλαδή να έχουμε εθισμό με τη μετακίνηση, με τη μετατόπιση της έντασης και ταυτόχρονα της μετακίνησης του διανύσματος το οποίο εμείς ορίζουμε. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε λίγο ένταση να δούμε των δύο κυκλωμάτων για να δείτε πώς ταυτόχρονα τα 2 μιλιαμπερόμετρα της έντασης ενεργοποιούνται. Θα δείτε ότι με το που θα πατήσω, αφού έχω ορίσει βέβαια χρόνο θεραπείας και θα πρέπει να ξέρετε σε αυτή τη συσκευή ότι αυτός εδώ ο ρυθμιστής ρυθμίζει, όχι, δεν είναι δηλαδή μιλιαμπερόμετρο όπως βλέπαμε προηγουμένως, αλλά είναι ένας ρυθμιστής παραμέτρων. Όποιες παραμέτροι επάνω στην κεντρική οθόνη βλέπετε ότι μαρκάρονται, μαυρίζουν. Τώρα έχουμε μαρκαρισμένο το time, άρα θα βάλω ένα χρόνο θεραπείας, ας πούμε 2 λεπτά. Με το που θα πατήσω start, βλέπουμε ότι έχει μαρκαριστεί με μαύρο και το κανάλι 1 και το κανάλι 2 που αναφέρονται στην ένταση. Και με το που θα αρχίσω να γυρίζω εγώ το μαύρο κουμπί, βλέπετε ότι ταυτόχρονα και από τα δύο κανάλια εκπορεύεται από τη συσκευή η ίδια ακριβώς ένταση. Είναι οι δύο εντάσεις των πρωτογενών κυκλωμάτων μέσης συχνότητας που όπως είπαμε προηγουμένως, αν τώρα δεν έχουμε συνδεμένο ασθενή, γι' αυτό μας διαμαρτύρεται. Ενώ αν φύγουμε από τη διανυσματική τετραπολική επαλληλία, θα δείτε τώρα, πατώντας το μενού και πάω στην ρύθμιση D, δηλαδή την επαλληλία IF bipolar, την διπολική επαλληλία δηλαδή, θα πατήσω τη σχετική ρύθμιση, θα δούμε ότι ανάβουν πάλι οι προηγούμενοι ρυθμιστές όπου θα ορίσω τη σταθερή ροή όταν το σπέκτρουμ είναι στο 0 ή τη διαμορφόμενη ροή αν βάλω σπέκτρουμ συσκευή, αλλά όταν θα βάλω ένα χρόνο θεραπείας και θα πατήσω start, βλέπουμε ότι δεν μαρκάρεται και οι δύο εντάσεις μαζί, αλλά μόνο η μία. Γιατί? Διότι έχουμε δύο ξεχωριστά κυκλώματα πλέον διπολικής επαλληλίας, όπου γυρνώντας την ένταση θα δυναμώσω το ένα και με το που θα πάω εδώ πέρα στο κανάλι 2 θα ορίσω και τη δεύτερη ένταση του δεύτερου κυκλώματος για να μπορώ να κάνω δύο διπολικές επαλληλίες ταυτόχρονα. Ωραία. Πατάω το stop, φεύγω και από την διπολική επαλληλία και πηγαίνω σε μια πιο σύγχρονη επαλληλία, τη λεγόμενη κυκλική επαλληλία ή αλλιώς IF isoplanar την έχουν οι τελευταίοι ερευνητές ονομάσει. Όπου τι γίνεται πλέον, όπως είπαμε και θεωρία, όπως είδαμε και στον παλμογράφο, τα δύο κυκλώματα, μάλλον η επαλληλία που προκαλεί τα δύο κυκλώματα κινείται σε μια κυκλική ροή και οι ρυθμίσεις είναι ίδιες όπως με την κλασική τετραπολική επαλληλία. Με το μενού τώρα έχουμε και τα ρεύματα της ηλεκτρογυμναστικής, όπου είναι πακέτα πλέον ρεύματα. Θα πατήσω το E και βλέπω ότι μου βγάζει απευθείας μία συχνότητα με χρόνο όσης και χρόνο παύσης σε σεκόντ πλέον της παλμοσυράς ή αλλιώς της ίσπασης, διότι πρόκειται για ηλεκτρογυμναστική, και ακριβώς το ίδιο βέβαια σε εναλλασσόμενη ροή, όχι όπως είχαμε στο φαραδικό ρεύμα, αλλά σε μορφή εναλλασσόμενης διαμόρφωσης. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με τα ρεύματα Koch, όπου έχουμε δύο υποενότητες, την κλασική μορφή ή άμα θέλουμε να πάρουμε και αναλγησία, την αναλγητική μορφή. Λοιπόν, έχω τώρα τη συσκευή μου και θα δείξω μια εφαρμογή Revato Tense. Πρώτο πράγμα, όπως έχουμε πει εξ αρχής, από πίσω, δεν χρειάζεται να το βλέπετε αυτό, ανοίγω τη συσκευή.
θα μου ανοίξει το κεντρικό μενού. Θα πάω, δεν με ενδιαφέρει ούτε το memory ούτε το standard pathologies, θα πατήσω τη ρύθμιση A και θα πάω στα ρεύματα. Ξέρουμε ότι είναι χαμηλόσυχνα αναρθώμενα ρεύματα ή και όχι τα TENS, θα πατήσω το rectified currents και θα πάω στα ρεύματα TENS. Τα ρεύματα TENS θα βρίσκω στη ρύθμιση E, την οποία και ενεργοποιώ. Και βλέπω ότι μου ανοίγουν οι τρεις μορφές των ρευμάτων TENS. Η πρώτη και καλύτερη είναι η λεγόμενη συνεχόμενη ροή, ή αλλιώς ροή constant, ή όπως αλλιώς το έχει ονομάσει αυτός, η random μορφή, την οποία και θα ενεργοποιήσω. Επειδή σας είχα πει ότι σε αυτές τις συσκευές, συγγνώμη πάλι, modulated, θα πάμε πάλι στα TENS και θα πατήσουμε το random, το C. Όπως σας είπα και τις άλλες φορές, οι παλιές συσκευές που έχουμε δει μέχρι στιγμής, όλες τις ρυθμίσεις μπορούμε και τις ορίζουμε μόνοι μας. Βλέπουμε ότι σε αυτή τη συσκευή, με το που θα βάλουμε τη συνεχόμενη ροή, οι ρυθμίσεις της συχνότητας και της παύσης και όλων των παλμών είναι αυτόματες και τις βλέπουμε μέσα από το προσπέκτο της συσκευής. Το μόνο το οποίο μας δίνει εμάς δυνατότητα αυτή τη στιγμή ο κατασκευαστής στη συνεχόμενη ροή να ορίσουμε είναι το εύρος παλμού. Το ξεκινάει με τα 100 μικροσεκόντ εύρος παλμού και άμα εμείς πατήσουμε την επιλογία που ρυθμίζουμε τον παλμό, μπορούμε να το αυξήσουμε ή να το μειώσουμε αναλόγως τι στόχο έχουμε. Αυτό είναι το συνεχόμενο TENS. Φεύγω από το συνεχόμενο TENS και βλέπετε κάνει ένα κύκλο η επιστροφή, ξαναπατάω το κεφάλαιο TENS και πάω στα διαμορφόμενα. Είχαμε πει ότι τα TENS τα χωρίζουμε σε δύο μορφές, τα συνεχόμενα και τα διαμορφόμενα. Λοιπόν, τα διαμορφόμενα τώρα, πατάμε το A και βλέπουμε ότι εδώ πέρα πλέον ρυθμίζουμε και τη συχνότητα και το εύρος παλμού και επειδή είναι μια διαμορφόμενη παλμοσυρά θα ορίσουμε το εύρος της παλμοσυράς και την παύση της παλμοσυράς με χρόνους τους οποίους έχουμε μάθει ανάλογα με το στόχο. Και αφού τα ορίσουμε, ας φύγουμε από τα κεντρικά που έχει ο κατασκευαστής, θα βάλω εγώ μια συχνότητα, επιλέγω από μόνος μου 100 Hz. Με ένα εύρος παλμού θα ήθελα 70 μικροσεκόντ και βλέπετε ότι εδώ πέρα το έχει χαρακτηριστικά το μικροσεκόντ σε σχέση με το μιλισεκόντ και θα βάλω μια διαμόρφωση της παλμοσυράς των 100 Hz σε χρόνους να διαρκεί 6 δευτερόλεπτα και να μην διαρκεί 4 δευτερόλεπτα. Άρα έχω 6 και 4, 10 περίοδος κύματος, περίοδος της διαμόρφωσης, άρα μιλάμε για 6 κύματα ανά λεπτό. Λοιπόν, φεύγω και από τα διαμορφόμενα τα TENS, πάλι με το μενού και πηγαίνουμε πλέον στην εκρηκτική ροή ή αλλιώς ροή burst. Θα πατήσω τη ρύθμιση B και βλέπουμε τώρα εδώ πέρα τι κάνει αυτή η συσκευή. Μας βγάζει μια συχνότητα 150 Hz και μας βγάζει και ένα εύρος παλμού στα 100 μικροσεκόντ. Και βλέπουμε ότι και τη συχνότητα μπορούμε να τη μεταβάλουμε, έχει minimum 10 Hz και το εύρος παλμού μπορούμε να το μεταβάλουμε. Ξέροντας όμως, γνωρίζοντας όμως ότι τα TENS έχουν συχνότητα, τα TENS στη ρύθμιση burst έχουν συχνότητα από 1 μέχρι 4 Hz, βλέπουμε ότι η minimum συχνότητα η οποία μας δίνει ο κατασκευαστής είναι 10 Hz. Όμως, αυτό που θα πρέπει να ξέρετε είναι ότι η συχνότητα που αναφέρει ο κατασκευαστής δεν είναι συχνότητα εξόδου του burst, όπου από το προσπέκτους, επειδή η συσκευή είναι αυτόματη, είναι πάντα 2 Hz. Η συχνότητα εξόδου της συσκευής αυτής στο κεφάλαιο burst είναι πάντα 2 Hz. 2 παλμοί δηλαδή στο δευτερόλεπτο. Η συχνότητα που αναφέρει εδώ πέρα είναι όχι των μεμονωμένων παλμών, αλλά ρηπών πολλών παλμών μαζί, οι οποίοι διακόπτονται σε μισό δευτερόλεπτο, όπως η αρχική έξοδος